Στο πλαίσιο του μαθήματος Ηλεκτρονική Υγεία και Πολιτική της Υγείας, θα πάρουμε συνέντευξη από τον Δ. Νικόλα Στυλιανίδη, που είναι τεχνικός διευθυντής, διαχειριστής και σύμβουλος υπηρεσιών τηλεϊατρικής και τηλεκπαίδευσης στη Μονάδα Εντατικής Θεραπείας του Γενικού Νοσοκομείου Λευκωσίας, καθώς επίσης και ερευνητικός συνεργάτης του Ανοιχτού Πανεπιστημίου Κύπρου και συντονιστής του μεταπτυχιακού προγράμματος Εφαρμοσμένη Πληροφορική της Υγείας και Τηλεϊατρική. Κύριε Στυλιανίδη, σαν τεχνικός διευθυντής προγραμμάτων στη Μονάδα Εντατικής Θεραπείας, έχετε αναπτύξει αρκετές εφαρμογές ηλεκτρονικής υγείας. Μπορείτε να μας εξηγήσετε ποια είναι η χρησιμότητα της ηλεκτρονικής υγείας σε ένα περιβάλλον σαν αυτόν της Μονάδας Εντατικής Θεραπείας? Καταρχήν σας χαιρετώ, σε ευχαριστώ για την πρόσκληση. Πιστεύω θα είναι μια ενδιαφέρουσα συζήτηση. Πριν απαντήσω όμως την πρώτη ερώτηση, θα ήθελα για τη σημερινή μας συνέντευξη να αποφύγουμε τον όρο ηλεκτρονική υγεία και να χρησιμοποιούμε τον όρο τεχνολογίες, πληροφορίας και επικοινωνιών στην υγεία. Ή για συντομογραφία θα το λέμε ΤΕΠΕ. Άρα, επαναδιατυπώνοντας την ερώτησή σας ως εξής, ποια η χρησιμότητα των ΤΕΠΕ στην υγεία σε περιβάλλον μονάδων εντατικών θεραπείας, μου είναι ευκολότερο πλέον να απαντήσω. Οι ΤΕΠΕ έχουν διαμορφώσει τον τρόπο ζωής μας και την καθημερινότητά μας τις τελευταίες δεκαετίες. Στην πραγματικότητα, όσον αφορά τους περισσότερους τομείς της ζωής μας και ιδιαίτερα στους νέους ανθρώπους, έχουν επιτύχει τη μέγιστη δυνατή διάχυση των υπηρεσιών τους. Η επιτυχία τους έγκυται στο γεγονός ότι εισαγάγουν ασφαλείς και σχετικά απλές υπηρεσίες διάχυσης της πληροφορίας μεταξύ των ενδιαφερόμενων μερών. Αυτό ακριβώς το χαρακτηριστικό τους είναι που ενισχύει την αξία τους, ιδιαίτερα σε απαιτητικά περιβάλλοντα όπως μία μονάδα εντατικής θεραπείας. Στη ΜΕΘ, οι ασθενείς βρίσκονται σε κρίσιμη κατάσταση και είναι απαραίτητη η συνεχής παρακολούθηση και παρέμβαση από εξειδικευμένους επαγγελματίες υγείας. Κάθε πληροφορία για το σύστημα σε εισαγωγικά που λέγεται ασθενής είναι πολύτιμη και αξιολογείται ως σημαντική παράμετρος στη διαδικασία λήψης απόφασης. Η πληροφορία λοιπόν οφείλει να είναι έγκαιρη, επίκαιρη και να προβάλλεται με κατανοητό τρόπο στον επαγγελματία υγείας. Επιπλέον, η πληροφορία θα πρέπει να υποστεί επεξεργασία και να ανιχνευθούν πιθανές συσχετήσεις, οι οποίες δύναται να συνθέσουν μια πολυπλοκότερη ομάδα πληροφοριών. Οι πληροφορίες αυτές πηγάζουν από τον ίδιο τον ασθενή και καταγράφονται είτε από συσκευές είτε από κάποιο συγκεκριμένο επαγγελματία υγείας. Είτε αυτός είναι νοσηλευτής, είτε γιατρός, είτε φυσιοθεραπευτής. Όσες λοιπόν περισσότερες πληροφορίες παρέχουμε στον επαγγελματία υγείας, τόσο περισσότερο διευκολύνουμε το έργο του. Τι γίνεται όμως στην περίπτωση που στην ουσία υπάρχουν εκατοντάδες διαφορετικές παράμετροι οι οποίες καταγράφονται κάθε δευτερόλεπτο από τις συσκευές? Πώς ο άνθρωπος μπορεί να διαχειριστεί τις πληροφορίες αυτές? Φυσικά με την ορθή χρήση των τεχνολογιών πληροφορία και επικοινωνιών. Στο σημείο αυτό θα ήθελα να επισημάνω τη χρήση τους ακόμα και για την ίδια τη συνέντευξη αυτή. Η συνέντευξη αυτή γίνεται με τη χρήση ΤΕΠΕ. Η Ανίτα Πελεκάνου, η οποία μου παίρνει συνέντευξη, βρίσκεται στην αίθουσα τηλεπρομηθέας και εγώ, ο Νικόλας ο Στυλιανίδης, βρίσκομαι στην αίθουσα τηλεαποκατάσταση, δύο αίθουσες οι οποίες δημιουργήθηκαν από τα προγράμματα διασυνορικής συνεργασίας Ελλάδα-Κύπρος στο πλαίσιο της έρευνας και ανάπτυξης της Μονάδας Εντατικής Θεραπείας του Γενικού Νοσοκομείου Λευκωσίας. Ποια είναι τα βασικά σημεία κλειδιά ερεθίσματα για την ανάπτυξη ενός έργου ΤΕΠΕ, αλλά και για την εφαρμογή του? Και τι ιδιαιτερότητες έχουν οι εφαρμογές που αφορούν τη Μονάδα Εντατικής Θεραπείας? Λοιπόν, διαχρονικά η έρευνα και ανάπτυξη εργαλείων και λύσεων από τον άνθρωπο τροφοδοτείται πρωτίστως από την αναγκαιότητα. Ιδιαίτερα στην περίπτωση που ζούμε και στην περίοδο τη συγκεκριμένη που ζούμε, στην οποία καλούμαστε να βελτιώσουμε τις μεθόδους διαχείρισης των διαθέσιμων πόρων μας, η αναγκαιότητα μιας λύσης ή η χρησιμότητα μιας εφαρμογής είναι το έναυσμα ή, όπως έχει τεθεί στην ερώτηση, το ερέθισμα για την ανάπτυξη έργου. Για τις ΤΕΠΕ στην υγεία και ιδιαίτερα στη Μονάδα Εντατικής Θεραπείας υπάρχουν επιπλέον παράγοντες, πέραν φυσικά του βασικού στόχου που εστιάζεται στη βελτίωση των παρεχομένων υπηρεσιών προς τον ασθενή, όπως η βελτίωση του χρόνου των ιατρικών διαδικασιών, η μείωση των λαθών και η μείωση του κόστους νοσηλείας. Ποιες εφαρμογές ΤΕΠΕ έχουν αναπτυχθεί μέχρι σήμερα στη Μονάδα Εντατικής Θεραπείας? Η ΜΕΘ και η Μονάδα Αυξημένης Φροντίδας του Γενικού Νοσοκομείου Λευκωσίας είναι εξοπλισμένες με ΤΕΠΕ αιχμής.
Είναι η μοναδική κλινική Παγκυπρίος που είναι αμιγώς υποστηριζόμενη από πληροφοριακά συστήματα. Η ΜΕΘ είναι εφοδιασμένη με σύστημα παρακολούθησης βιωσιμάτων και βιολογικών παραμέτρων ασθενών, σύστημα ηλεκτρονικού φακέλου ασθενών, συσκευές υποβοήθησης βιολογικών λειτουργιών ασθενών, συσκευές έχυσης φαρμάκων, πλατφόρμα τηλεπιβλεπόμενης άσκησης και αποκατάστασης ασθενών, πλατφόρμα τηλεψυχοκοινωνικής στήριξης ασθενών και οικογενειών τους και πλατφόρμα τηλεκπαίδευσης επαγγελματιών υγείας ασθενών και συγγενών. Κατ' ουσίαν η ΜΕΘ, εφοδιαζόμενη με τις τεχνολογίες πληροφοριών και επικοινωνιών, προσπαθεί να υποστηρίξει τον ασθενή από την στιγμή που εισαγάγεται στη μονάδα μέχρι και στο σπίτι του, μέχρι που πηγαίνει στο σπίτι του. Και ακόμα και μετά μέσω των προγραμμάτων τηλεαποκατάστασης. Η ομάδα σας έχει αναπτύξει μια εφαρμογή τηλεϊατρικής στην εκπαίδευση, τον Τηλεπρομηθέα. Περιγράψτε μας με λίγα λόγια τη λειτουργία της πλατφόρμας Τηλεπρομηθέας και τη σημασία τέτοιων προγραμμάτων γενικά, αλλά και ειδικά στο περιβάλλον της μονάδας. Η εκπαίδευση σε απαιτητικά περιβάλλοντα όπως η ΜΕΘ απαιτεί περισσότερο από οποιοδήποτε άλλο επαγγελματικό χώρο γνώσεις, δεξιότητες και στάσεις, που στην ουσία είναι η ακρογωνιαία λύθη της εκπαίδευσης. Οι επαγγελματίες υγείας που εργάζονται στη ΜΕΘ έχουν ελάχιστο χρόνο και είναι επιφορτισμένοι τόσο σωματικά όσο και ψυχικά. Για τους λόγους αυτούς, τα συμβατικά συστήματα εκπαίδευσης είναι κατά πολλής ανεφάρμοστα και χωρίς ουσιαστικό αποτέλεσμα. Ο Τηλεπρομηθέας εφαρμόζει πλήρως τις βασικές αρχές της εξαποστάσεως εκπαίδευσης και διαβίου μάθησης, προσφέροντας εκπαιδευτικά προγράμματα ανεξάρτητα του χρόνου, του χώρου και του ρυθμού. Ο Τηλεπρομηθέας εκμεταλλεύεται τις τεχνολογίες πληροφοριών και επικοινωνιών εχμής για τη διάχυση της γνώσης και ενημέρωσης εντός του εργασιακού χώρου με αυτόματη προβολή εκπαιδευτικού υλικού, διαδραστικά σημεία εκπαίδευσης, εξαποστάσεως καθοδήγηση και τη συνεργαζόμενη εκπαίδευση. Επιπλέον, ο Τηλεπρομηθέας παρέχει υπηρεσίες εκπαίδευσης και ενημέρωσης ασθενών και οικογενειών ασθενών μέσω ειδικά διαμορφωμένων ιστοσελίδων και εκπαιδευτικών υλικών. Πολύ ενδιαφέρον. Έναν άλλο ενδιαφέρον έργο που έχετε δημιουργήσει στη μονάδα είναι η Αριάδνη. Πώς γεννήθηκε η ιδέα για την υλοποίηση αυτού του έργου και τι προσφέρει και ποια τα ωφέλη? Το έργο Αριάδνη αφορά στη ψυχοκοινωνική στήριξη των ανήλικων μελών οικογενειών ασθενών εξ αποστάσεως. Το έργο υλοποιήθηκε με πρωτοβουλία του Φόρουμ Εντατικής Θεραπείας, ο οποίος είναι μη κερδοσκοπικός οργανισμός και αφιερώνει το έργο του στην υποστήριξη των ασθενών μονάδων εντατικής θεραπείας. Το έργο αναπτύχθηκε μετά από την ανάδειξη της ανάγκης υποστήριξης της συγκεκριμένης ασθενούς ομάδας. Η πολυετής έρευνα που διενέργησε το Φόρουμ κατέδειξε ότι η προσπάθεια των κηδεμόνων για διασφάλιση της προστασίας των παιδιών έχει ως συνέπειες την απομόνωση και αποξένωση τους από τους κηδεμόνες, στοιχεία που μπορεί να προκαλέσουν ανεπιθύμητα συναισθηματικά και μαθησιακά προβλήματα, καθώς και δυσκολίες προσαρμογής. Οι κηδεμόνες λοιπόν αναζητούσαν καθοδήγηση από τον ψυχολόγο, αναρωτώμενοι αν θα πρέπει να φέρουν ή όχι το παιδί τους στη μονάδα εντατικής θεραπείας, με ποιο τρόπο θα τον ενημερώσουν για την κατάσταση του ασθενούς και πώς θα το προετοιμάσουν για να επισκεφθεί κάποιο συγγενικό του άτομο που νοσηλεύεται σε αυτόν τον κλινικό χώρο. Παρατηρήθηκε λοιπόν περιορισμένη προσβασιμότητα των παιδιών των ασθενών στη ΜΕΘ λόγω του νεαρού της ηλικίας τους και του γεγονότος ότι η ΜΕΘ θεωρείται σε εισαγωγικά τραυματικός χώρος. Η υπηρεσία πλέον Αριάδνη, χωρίς γεωγραφικούς περιορισμούς, εκμεταλλευόμενη τις τεχνολογίες πληροφοριών και επικοινωνιών, δημιουργεί γέφυρα επικοινωνίας μεταξύ των παιδιών και του ψυχολόγου, προσφέροντας στα παιδιά και στους έφηβους ψηλής ποιότητας ψυχοκοινωνικής στήριξης και ενημέρωση για την κατάσταση του ασθενούς εξ αποστάσεως. Εν ολίγης, αντί τα παιδιά να έρχονται στο νοσοκομείο, ουσιαστικά ο ψυχολόγος ή ο κοινωνικός λειτουργός τους επισκέπτεται στο σπίτι. Η κλινική εντατικής θεραπείας προσφέρει επίσης εξ αποστάσεως υπηρεσίες μέσω της εφαρμογής της τηλεαποκατάστασης για χρόνιους πάσχοντες ασθενείς. Πώς υλοποιήθηκε αυτή η υπηρεσία και ποιοι οι στόχοι της? Η υπηρεσία τηλεαποκατάσταση, όπως και η υπηρεσία τηλεπρομηθείας, υλοποιήθηκε στο πλαίσιο ανταγωνιστικών προγραμμάτων και ιδιαίτερα από το πρόγραμμα Ελλάδα-Κύπρος 2007-2013.
Ο στόχος της υπηρεσίας είναι η εξαποστάσεως διενέργεια εξατομικευμένων προγραμμάτων άσκησης και αποκατάστασης ομάδων ασθενών που νοσηλεύτηκαν στη μονάδα εντατικής θεραπείας με καρδιοαναπνευστικά προβλήματα. Επιπλέον στόχος είναι η διάχυση της γνώσης στις συνεργαζόμενες περιοχές που είναι η Κύπρος και η Κρήτη. Για την επίτευξη του βέλτιστου δυνατού αποτελέσματος με τη συμμετοχή στο πρόγραμμα διενεργείται αξιολόγηση πριν και μετά τη συμμετοχή, εξατομικευμένη συνταγογράφηση της άσκησης και της διατροφής και εξαποστάσεως διενέργεια τηλεπιβλεπόμενης άσκησης. Κατά την άσκηση, ο επαγγελματίας υγείας παρακολουθεί με ψηλής ποιότητας βίντεο και ήχου την ομάδα ασθενών ταυτόχρονα, καθώς και τα βιωσίματα και βιολογικές παραμέτρους των ασθενών σε πραγματικό χρόνο. Με λίγα λόγια, η τηλεαποκατάσταση έχει επιτύχει να δημιουργήσει εικονικά φυσιοθεραπευτήρια στα σπίτια των ασθενών ή σε κοινοτικά κέντρα. Και αυτό δημιουργεί αυτό που λέμε οικονομία κλίμακας. Οπότε ένας εργοφυσιολόγος, φυσιοθεραπευτής και εντατικολόγος δύναται να περιθάλψει ή να παρακολουθήσει δεκάδες ή εκατοντάδες ασθενείς. Από την εξέλιξη των τεχνολογιών πληροφορικής στον χώρο της ιατρικής προκύπτουν και ηθικά ζητήματα και ανησυχίες, καθώς και ζητήματα απορρίτου και εμπιστευτικότητας. Έχουν προκύψει σε εσάς τέτοια ζητήματα κατά την εφαρμογή των έργων σας και αν ναι, πώς τα χειριστήκατε? Προφανώς, καθώς όλα τα έργα αφορούν υπηρεσίες που καταγράφουν και επεξεργάζονται ευαίσθητα και προσωπικά δεδομένα, και ως γνωστόν τα ζητήματα απορρίτου και εμπιστευτικότητας είναι μείζωνος σημασίας. Για τον λόγο αυτό, κάθε υπηρεσία που αναπτύσσεται στη μονάδα εντατικής θεραπείας προσφέρεται στο κοινό μόνο αφού έχει λάβει την έγκριση της Επιτροπής Βιοειθικής Κύπρου. Επιπλέον, ως ομάδα ανάπτυξης και σχεδίασης, λαμβάνουμε όλα τα ενδεδειγμένα μέτρα προστασίας των συστημάτων και της πληροφορίας από κακόβουλες ενέργειες. Οι υπηρεσίες και οι πλατφόρμες οι οποίες υποστηρίζουν τις υπηρεσίες των έργων TILE της μονάδας εντατικής θεραπείας βρίσκονται εντός του κλινικού χώρου του Γενικού Νοσοκομείου Λευκωσίας, σε προστατευμένο χώρο, ο οποίος προστατεύεται από σεισμούς, από φωτιά, από διαρρήξεις ή από κακόβουλες ενέργειες για κλοπή των συστημάτων ή απώλεια της πληροφορίας, γιατί ένα πολύ σημαντικό κομμάτι της ασφάλειας της πληροφορίας είναι και η απώλεια. Οπότε η ομάδα ανάπτυξης και σχεδίασης, η δική μας ομάδα ανάπτυξης και σχεδίασης, λαμβάνει όλα τα ενδεδειγμένα μέτρα και περιμένουμε με αγωνία να ολοκληρωθεί επιτέλους η νομοθεσία, η κυπριακή νομοθεσία και η ευρωπαϊκή νομοθεσία, έτσι ώστε με ασφάλεια και εμείς οι μηχανικοί να γνωρίζουμε πώς ακριβώς κάθε λεπτομέρεια της φύλαξης των δεδομένων και ιδιαίτερα των ιατρικών δεδομένων. Εν μέσω οικονομικής κρίσης είναι κατορθωτή η ανάπτυξη έργων ΤΕΠΕ στην υγεία και πόσο εφικτή και εύκολη είναι η πρόσβαση σε πηγές χρηματοδότησης όπως τα ευρωπαϊκά κονδύλια? Η ορθή χρήση των τεχνολογιών πληροφοριών και επικοινωνιών στην υγεία βελτιώνει τις διαδικασίες, μειώνει το χρόνο, μειώνει το κόστος και βελτιώνει τις παρεχόμενες υπηρεσίες. Η επένδυση στις ΤΕΠΕ στην υγεία είναι απόλυτα συμβατή με την οικονομική κρίση και τη χρηστή διαχείριση των διαθέσιμων πόρων. Με σωστό σχεδιασμό, στρατηγικές αποφάσεις και τον καθορισμό βραχυπρόθεσμων και μακροπρόθεσμων στόχων είναι εφικτή η ανάπτυξη έργων τεχνολογιών, πληροφοριών και επικοινωνιών στην υγεία. Αυτά που φυσικά είναι αναγκαία είναι το όραμα, η πολιτική βούληση και η εναρμόνιση της νομοθεσίας. Στην εποχή που ζούμε είναι πλέον αποδεκτά και απαραίτητα τα ανθρωποκεντρικά συστήματα με άμεσα ωφέλη στον ασθενή. Υπηρεσίες όπως η κατοίκον φροντίδα και οι υπηρεσίες τηλεατρικής αποτελούν καθημερινότητα στις εξελιγμένες κοινωνίες. Η χρηματοδότηση της έρευνας δύναται να προέρχεται από πολλές πηγές. Ιδιαίτερα στο εξωτερικό, αρκετά έργα ΤΕΠΕ χρηματοδοτούνται από ιδιωτικές πρωτοβουλίες. Περισσότερο στην Ευρωπαϊκή Ένωση, στην Κύπρο και στην Ελλάδα, τα περισσότερα έργα ανάπτυξης και ερευνητικά έργα επιχορηγούνται από κρατικά ερευνητικά και επενδυτικά ταμεία, τα ταμεία της Ευρωπαϊκής Ένωσης για έρευνα και καινοτομία και τα ευρωπαϊκά διαρθρωτικά και επενδυτικά ταμεία.
Η συμμετοχή σε προγράμματα εντός του πλαισίου των ταμείων αυτών επιτυχάνεται μέσα από ανταγωνιστικές διαδικασίες. Η επιτυχής έκβαση κάθε υποβολής εξαρτάται από πολλούς παράγοντες, όπως η ποιότητα της πρότασης και των συνεργαζόμενων φορέων, τα ωφέλη της προτινόμενης ιδέας ή έργου, η επιστημονική πληρότητα της πρότασης, η λεπτομερής οικονομική ανάλυση και το πρόγραμμα εργασιών κτλ. Η δική μου διαίσθηση και αίσθηση, ακόμα και στη σημερινή εποχή, είναι ότι όταν έναν έργο πηγάζει από μια πραγματική ανάγκη και είναι ουσιαστικά χρήσιμο για το καλό του ασθενή, είναι πάντα ευπρόσδεκτο από τα χρηματοδοτικά ταμεία για χρηματοδότηση. Άρα ναι, θεωρώ ότι είναι εφικτό ακόμα και στην εποχή μας να ξεκινήσουν τέτοιους προγράμματα. Σε ποιον επίπεδο βρισκόμαστε αναφορικά με την εφαρμογή των ΤΕΠΕ σε σχέση με άλλες ευρωπαϊκές χώρες? Η Κύπρος βρίσκεται αρκετά μακριά από την πλήρη εφαρμογή των ΤΕΠΕ στην υγεία. Ιδιαίτερα σε σχέση με τις ανεπτυγμένες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με εξαίρεση κάποιες μονάδες, όπως η μονάδα εντατικής θεραπείας του Γενικού Νοσοκομείου Λευκωσίας, η Κύπρος υστερεί σημαντικά. Για την πλήρη εφαρμογή των ΤΕΠΕ στην υγεία σε εθνικό επίπεδο, θα πρέπει φυσικά να ισχύουν οι εξής προϋποθέσεις, βασικές προϋποθέσεις. Πρώτον, θα πρέπει να υπάρχει πολιτική βούληση και κρατική ενίσχυση για την πλήρη απεξάρτηση από την έντυπη καταγραφή της πληροφορίας. Δεύτερον, εγκατάσταση σε όλα τα νοσοκομεία και ιατρικές μονάδες ολοκληρωμένων πληροφοριακών συστημάτων νοσοκομείου, με ή χωρίς αυτοματοποιημένη διάχυση της πληροφορίας μεταξύ των μονάδων. Τρίτον, θα πρέπει να γίνει πλήρης εφαρμογή του Γενικού Συστήματος Υγείας. Επιπλέον, θα πρέπει να δημιουργηθεί το νομοθετικό πλαίσιο, το οποίο να είναι εναρμονισμένο με τις ευρωπαϊκές οδηγίες για την ασφαλή φύλαξη και διακίνηση της πληροφορίας. Πέμπτον, θα πρέπει οι επαγγελματίες υγείας να εκπαιδευτούν στις νέες τεχνολογίες. Και τελευταίον, θα πρέπει οι επαγγελματίες υγείας να κατανοήσουν τα ωφελήματα από τη διάχυση των τεχνολογιών, πληροφοριών και επικοινωνιών στον τομέα της υγείας. Γιατί αν δεν κατανοήσουν τα ωφελήματα, ακόμα και στην καθημερινότητά τους, τότε ως χρήστες δεν θα καταφέρουμε ποτέ να τους πείσουμε για την χρησιμότητα της τεχνολογίας. Ποιες είναι για σας οι μελλοντικές προκλήσεις της τεχνολογίας στην ιατρική και ποια τα δικά σας σχέδια για αυτές τις προκλήσεις? Οι πιο σημαντικές προκλήσεις στον τομέα της υγείας δεν είναι τεχνολογικές. Η τεχνολογία υπάρχει και είναι αρκούντος όριμη να υποστηρίξει τις ανάγκες των επαγγελματιών υγείας αλλά και των ασθενών σε τοπικό και σε εθνικό επίπεδο. Οι διαδικασίες και οι τεχνικές για την ασφάλεια των δεδομένων έχουν από καιρό εφαρμοστεί σε άλλες εφαρμογές των τεχνολογιών, πληροφοριών και επικοινωνιών και αποδεικνύονται επαρκείς όταν οι χρήστες εφαρμόζουν τις οδηγίες και εκπαιδευτούν σωστά στη χρήση τους. Για παράδειγμα, όμως, πρόκληση είναι η επίτευξη αγαστής συνεργασίας μεταξύ των διαφορετικών επαγγελματικών ομάδων αλλά και των ασθενών για την εφαρμογή των ΤΕΠΕ και την ομαλή μετάβαση στη νέα εποχή. Όμως, η πραγματική πρόκληση είναι η επανάκτηση των αξιών που έχει προπολού απολέσει η κοινωνία μας, όπως συνεργασία, σεβασμός, αλληλεγγύη, αλληλοκατανόηση, υποστήριξη και πάνω απ' όλα σεβασμός στον άνθρωπο. Μια κοινωνία που λειτουργεί με γνώμονα τον άνθρωπο είναι σε θέση να αντικρίσει με αισιοδοξία το μέλλον και να δουλέψει για την εφαρμογή όριμων και καινοτόμων διαδικασιών, μεθόδων και φυσικά τεχνολογικών λύσεων για τη δημιουργία νομοθεσίας, για την εφαρμογή του ΓΕΣΥ, για τη διασυνοριακή περίληψη, τη γύραση του πληθυσμού κτλ. Ένα ισχυρό κοινωνικό υπόβαθρο ενισχύει την προσπάθεια των επιστημόνων στις τεχνολογικές προκλήσεις, όπως η ασφάλεια των δεδομένων, η εφαρμογή των προτύπων και η υποστήριξη της διαλειτουργικότητας των συστημάτων, η διάχυση και μεταφορά της πληροφορίας. Προκλήσεις τεχνολογικές υπάρχουν πολλές. Οι πραγματικές τεχνολογικές προκλήσεις όμως θα έρθουν σε εμάς όταν πάρθει η απόφαση να προχωρήσουμε ολοκληρωτικά προς τις νέες τεχνολογίες στον τομέα της υγείας. Τότε θα υπάρχουν πραγματικές προκλήσεις, ναι, φυσικά, στην ασφάλεια των δεδομένων, στη διαλειτουργικότητα των συστημάτων, στην επικοινωνία μεταξύ των μηχανών και του ανθρώπου. Επιπλέον μπορεί να υπάρχουν προκλήσεις σε άλλους τομείς, όχι στο δικό μας την πληροφορική, όπως τη ρομποτική, η οποία μπορεί να εφαρμοστεί στα χειρουργεία,
κτλ. Ναι, τεχνολογικές προκλήσεις υπάρχουν πολλές. Υπάρχουν όμως ορισμένες προϋποθέσεις οι οποίες πρέπει να ικανοποιηθούν πριν προχωρήσουμε εκεί. Σας ευχαριστούμε πολύ για τις πολύτιμες πληροφορίες και για το χρόνο που διαθέσατε για μας. Ευχαριστώ. Και όπως ευχαριστώ. Κλείουμε το δεδομένο κάτω. Σωστά, δεν θέλω να δικαιώσω.